Καλημέρα σε όλους. Θα σταματήσω λίγο γιατί θέλω να σας πω κάτι. Stop share. Πάρα πολύ ωραία. Καλημέρα. Ελπίζω να είστε πολύ καλά. Καλώς ήρθατε στο 7ο webinar του The Inseto Webinar Series. Είμαι η Ηλία Ζαμπέτογλου, Διευθύντρια Εκπαίδευσης του Inseto. Νιώθω καταρχάς να πω καλημέρα στην Αθήνα, στην Κέρκυρα, στην Κο, στη Θάσο, στη Ρόδο, στα Γιαννιτσά, στη Σάμο, στην Ήο. Κύριε Νίκο, ήξερα ότι είστε εσείς, ούτως ή άλλως, δεν χρειαζόταν να κάνετε τη διευκρίνηση. Θα έλεγα ούτως ή άλλως καλημέρα στη Σάμο. Και στην υπέροχη Κρήτη μας, στο Ρέθυμνο, στο Ηράκλειο, στον Άγιο Νικόλαο και στα Χανιά. Σήμερα είναι το 7ο webinar και αισθάνομαι ότι έχει κλείσει ένας μικρός πρώτος κύκλος, οπότε ήθελα να σας πω ότι όταν ξεκινήσαμε πριν από 3 εβδομάδες να σκεφτόμαστε μέσα σε όλο αυτό που συνέβαινε τι μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε τους επαγγελματίες του τουρισμού, δεν ξέραμε καν ότι θα λέγεται The Inseto Webinar Series, τι μορφή θα έχει κτλ. Οπότε όλο αυτό για μας έβγαλε από το comfort zone μας. Και όπως ξέρετε πολύ, όταν βγαίνεις από το comfort zone σου, τη ζώνη δηλαδή που αισθάνεσαι άνετα, μπαίνεις στο λεγόμενο pain zone. Εκεί όπου αισθάνεσαι άβολα, αμήχανα, έχεις άγχος και αισθάνεσαι πιο αδύναμος και εύθραυστος από ποτέ. Τα πρώτα webinars ήταν ένας μικρός εφιάλτης και με την έννοια ότι δεν ξέραμε πώς ακριβώς θα πάει, τι παιχνίδια θα μας παίζει η τεχνολογία και ακόμα δεν ξέρουμε. Αλλά σιγά σιγά βλέπουμε ότι φτάνοντας στο τέλος ενός πρώτου μικρού κύκλου, το pain zone μετατράπηκε σε comfort zone, που μας δίνει, αυτή τη στιγμή αισθανόμαστε σίγουρα πιο άνετα, πιο κοντά σας. Έχουμε ζήσει καταστάσεις, οπότε θεωρούμε ότι μπορούμε να τις αντιμετωπίζουμε καλύτερα και γενικότερα έχει γίνει μια νέα πραγματικότητά μας. Αυτό συμβαίνει με όλα τα πράγματα, με όλα τα καινούργια, με ό,τι καινούργια μας συμβαίνει, με μια καινούργια δουλειά, με μια καινούργια σχέση, με καινούργιες δεξιότητες που αποκτάει κάποιος. Και όλο αυτό που ζούμε σήμερα, τα καινούργια μέτρα, ο τρόπος που θα αρχίσουμε να δουλεύουμε, όλα αυτά κάποια στιγμή από pain zone θα μετατραπούν σε comfort zone. Οπότε κρατηθείτε και κοιτάξτε μπροστά με την έννοια ότι κάποια στιγμή όλο αυτό θα γίνει μέρος της ζωής μας, περάσει τελείως ή δεν περάσει και ο άνθρωπος έχει την ικανότητα και μπορεί να ανταπεξέρχεται και να μαθαίνει καινούργιες δεξιότητες. Οπότε stay positive και μείνετε μαζί μας για να μπορούμε να το περάσουμε όλο αυτό μαζί. Πάμε να δούμε πώς θα πάει η μέρα μας σήμερα. Λοιπόν, θα κάνω μια μικρή εισαγωγή για το Inseto. Το θέμα μας σήμερα είναι Crisis Management, το Starting Point, το Internal Communications. Έχουμε το app, το οποίο χρησιμοποιούμε για να μας κάνετε τις ερωτήσεις, έτσι ώστε και όσοι μας παρακολουθείτε από το YouTube και όσοι μας παρακολουθείτε από την πλατφόρμα του Zoom να έχετε ένα κοινό μέρος για να κάνετε τις ερωτήσεις σας και να βλέπετε τις ερωτήσεις των συναδέλφων, έτσι ώστε να μπορείτε να τις ψηφίζετε. Εδώ λοιπόν μπαίνετε, κάνετε τις ερωτήσεις σας και σε περίπτωση που υπάρχει μία ερώτηση που σας αντιπροσωπεύει, τότε μπορείτε κάλλιστα να την ψηφίσετε. Λοιπόν, θα σας στείλουμε ένα link στο τέλος με την αξιολόγηση και με το εκπαιδευτικό υλικό που μας δίνει κάθε φορά ο expert μας. Αυτή τη στιγμή μαγνητοσκοπούμε το webinar, θα μπορείτε να το παρακολουθήσετε και μετά αν χρειάζεστε περαιτέρω πληροφορίες στο κανάλι μας στο YouTube. Κάνουμε το live streaming, πολλοί μας βλέπετε από εκεί και τα controls όσων μας παρακολουθείτε από την πλατφόρμα είναι το chat, στο οποίο μπορείτε να μας στέλνετε μηνύματα, από μηνύματα αγάπης έως απαντήσεις σε κάποια θέματα που σας ρωτάει ο expert. Να σηκώνετε το χεράκι σας. Το Q&A δεν θα το χρησιμοποιήσουμε. Θα χρησιμοποιήσουμε το link που μόλις σας έδειξα, το οποίο το έχετε λάβει στα σχόλια. Λίγα λόγια για το Ινστιτούτο, γιατί έχουμε κάθε φορά και καινούργιους ανθρώπους που μας παρακολουθούν.
Το Ινστιτούτο του Συνδέσμου Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων δημιουργήθηκε το 2013 και οι στόχοι του, όταν ο ΣΕΤΕ θεσμοθετήθηκε ως εθνικός κοινωνικός εταίρος, εκπροσωπώντας δηλαδή τις επιχειρήσεις του τουρισμού απέναντι στην πολιτεία και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι στόχοι του Ινστιτούτου είναι η επιστημονική υποστήριξη του ΣΕΤΕ, η στήριξη της ανταγωνιστικότητας των ελληνικών τουριστικών επιχειρήσεων, η ενίσχυση των δεξιοτήτων του ανθρώπινου δυναμικού και η ευρύτερη συμβολή στην ανάπτυξη. Εμείς, σαν Διεύθυνση Εκπαίδευσης, εγώ και οι συνεργάτες μου, τρέχουμε μια σειρά από δράσεις εκπαιδευτικές, πέραν των θεσμικών ρόλων που συμμετέχουμε σε επιτροπές, σε κομμάτια επαγγελματικής κατάρτισης, εκπαίδευσης κτλ. Τα executive seminars μας είναι μια σειρά από προγράμματα που υλοποιούμε κάθε χρόνο, διαφορετικές θεματολογίες. Πηγαίνουμε σε 20 πόλεις της Ελλάδας, έχουμε πάει μέχρι τώρα. Καλύπτουμε ένα μεγάλο μέρος του κόστους, έτσι ώστε να μπορείτε να συμμετέχετε με συμβολικές τιμές. Το Σχολείο Τουρισμού On Tour είναι ένα συνέδριο. Μπορείτε να δείτε και μαγνητοσκοπημένα σχολεία τουρισμού On Tour και να παρακολουθήσετε τις ομιλίες στο κανάλι στο YouTube. Το Σχολείο Τουρισμού On Tour το υλοποιούμε σε συνεργασία με τοπικούς φορείς, οι οποίοι σε κάθε περίπτωση έχουν διαπιστώσει ανάγκες για ανάπτυξη των ανθρώπων τους στις περιοχές τις τουριστικές της Ελλάδας, και είναι εθελοντικό, μη κερδοσκοπικό, και μέχρι στιγμής έχουμε διοργανώσει 17 σχολεία τουρισμού On Tour σε 12 πόλεις. Έπεται μια δυναμική συνέχεια, καλά να είμαστε. Το eCornell είναι τα courses που δίνουμε σε συνεργασία με το Αμερικανικό Πανεπιστήμιο. Έχετε λάβει στο chat σας το link για να περιηγηθείτε στα courses και να επιλέξετε το course που σας ταιριάζει. Και επίσης αυτή τη στιγμή μελετάμε τη δυνατότητα να κάνουμε webinars και με καθηγητές του Πανεπιστημίου Cornell. Να πάρουμε μια πιο global άποψη για το τι συμβαίνει εκεί έξω αναφορικά με την υγειονομική κρίση που περνάει όλος ο κόσμος. Στο κομμάτι του e-learning, όπως είπαμε, παρακολουθείτε το 7ο seminar, webinar του Training Series. Training Series είναι μια σειρά όπου εκπαιδευτές μας μιλάνε για ένα συγκεκριμένο θέμα και θα ξεκινήσουμε να ανακοινώνουμε πολύ περισσότερα. Έχουμε ήδη ανακοινώσει πρώτο από το Expert Series, όπου θα είναι panels με επαγγελματίες, με φορείς, με ανθρώπους του τουρισμού, όπου θα συζητάμε επίκαιρα θέματα. Αυτά για εισαγωγή. Πάμε να γνωρίσουμε το σημερινό μας καλεσμένο. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη, γιατί κλείνουμε αυτό το πρώτο κύκλο με μια γυναίκα. Συνειδητοποίησα σήμερα το πρωί ότι είναι η πρώτη μας γυναίκα. Λοιπόν, η expert μας λοιπόν είναι expert στο χώρο της εταιρικής επικοινωνίας, του marketing και των δημοσίων σχέσεων. Είναι ιδρυτής της RPR και σύμβουλος επιχειρήσεων σε θέματα στρατηγικής επικοινωνίας και εκπαίδευσης στελεχών. Έχει σπουδάσει και εργαστεί επί σειρά ετών στη Γαλλία και στις Ηνωμένες Πολιτείες και φυσικά όλα τα παραπάνω τα μεταδίδει σε σπουδαστές, σε φοιτητές, μεταπτυχιακούς και πτυχιακούς, αλλά και σε στελέχη επιχειρήσεων. Χωρίς να περιμένουμε άλλο, πάμε να γνωρίσουμε τη σημερινή μας καλεσμένη, που δεν είναι άλλη από τη Ράνια Σεμερτζιάν. Ράνια μου! Καλημέρα! Καλώς ήρθες! Περίμενε, μην πεις τίποτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πίστεψέ με, εγώ σε ευχαριστώ, γιατί πραγματικά έπαθα ένα μικρό σοκ σήμερα το πρωί. Αυτό το θέμα το είχαμε και με τα σχολεία τουρισμού On Tour στην αρχή, όπου διαπιστώσαμε κάποια στιγμή ότι δεν είχαμε αρκετές γυναίκες. Και αρχίσαμε να αναζητούμε experts που είναι γυναίκες, για να υπάρχει μια ισορροπία άλλωστε, έτσι. Σωστά. Είσαι καλά? Πάρα πολύ καλά, ευχαριστώ. Τέλεια, τέλεια. Ράνια μου, θα μιλήσουμε για crisis management και εσωτερική επικοινωνία σήμερα και ήθελα να σε ρωτήσω το εξής. Αν έπρεπε και μπορούσες να βάλεις ένα ποσοστό για το πόσες φορές μέσα σε μια κατάσταση κρίσης οι επιχειρήσεις ξεχνάνε καλοπροαίρετα, όχι επίτηδες, αλλά μέσα στην αίσθηση της κρίσης, ξεκινάνε να επικοινωνούν και να σκέφτονται πώς θα επικοινωνήσουν με τους πελάτες τους, με τον έξω κόσμο, και ξεχνάνε τους εσωτερικούς τους συνεργάτες τους και τους
και τους μόνιμους και τους εξωτερικούς συνεργάτες τους. Ναι. Δυστυχώς είναι τεράστιο αυτό το ποσοστό, δηλαδή το μεγαλύτερο ποσοστό των επιχειρήσεων ασχολείται με το εξωτερικό κοινό, όπως θα δούμε και παρακάτω, και αμελεί το πιο σημαντικό κοινό για τη μετάδοση της πληροφορίας, που είναι οι εργαζόμενοι. Το οποίο μετά είναι και αυτό που θα εκπροσωπήσει την επιχείρηση την επόμενη μέρα, έτσι. Ακριβώς, και που θα δημιουργήσει εν τέλει τη φήμη. Ναι, σωστά. Ωραία, τέλεια. Οπότε είσαι έτοιμη, σε αφήνω. Επιστρέφω μετά για τις ερωτήσεις. Καλή σου αρχή, the screen is yours. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα λοιπόν και πάλι από μένα σε όλη την διαδικτυακή παρέα εδώ. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη που είμαι μαζί σας. Θα ξεκινήσω λοιπόν με κάτι το οποίο είναι ευχάριστο. Για να το δούμε. Είναι μία εικόνα. Και θέλω τώρα στο chat να μου πείτε και να μου γράψετε αυτό το πανέμορφο νησί του Αιγαίου, ποιο είναι. Και αν ξέρετε ακόμα και ποια παραλία είναι στο νησί, θα χαρώ ιδιαίτερα. Περιμένω λοιπόν, εν τω μεταξύ θέλω να σας πω γιατί διάλεξα να ξεκινήσω με αυτό το νησί. Είμαι εγώ κλεισμένη όλες αυτές τις μέρες, 45, μέσα στο σπίτι μου, εν μέσω μιας πάρα πολύ ισχυρής κρίσης, αυτή ανεπανάληπτης για τα δεδομένα του κορονοϊού. Αλλά ένα πράγμα δεν σταμάτησα να κάνω. Αυτό είναι να ονειρεύομαι. Άλλαξα λοιπόν συνήθειες, μπορεί να πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ με τη μάσκα μου, να κρατάω αποστάσεις, να κάνω όλα αυτά τα πράγματα. Όμως η ανάγκη μου για διακοπές, η ανάγκη μου για αναψυχή δεν σταμάτησε ποτέ. Αυτό το λέω σαν ένα μήνυμα ελπίδας, γιατί ξέρω ότι είσαστε σε έναν κλάδο ο οποίος βάλετε πάρα πολύ και έχετε πάρα πολλά πράγματα πολύ σημαντικά να σκεφτείτε αυτή τη στιγμή. Αλλά θέλω να ξέρετε, όπως είπε και ο Bill Bernbach, ο οποίος είναι ένας γνωστός διαφημιστής, ότι πήρε εκατομμύρια χρόνια για να δημιουργηθούν τα ένστικτα του ανθρώπου. Αυτά λοιπόν δεν αλλάζουν σε μία μέρα. Έτσι ναι, θα αλλάξουν οι συνήθειες, αλλά πιστέψτε με, οι ανάγκες μας δεν αλλάζουν επειδή ήρθε ο κορονοϊός. Θα ξαναρθούμε στα αγαπημένα σας μέρη, θα ξαναπεράσουμε ωραία μαζί. Φυσικά μόλις οι συνθήκες έτσι είναι κατάλληλες. Δείτε τι έγινε με την νόσο των τρελών αγελάδων τότε το 1996. Είχε πέσει πάρα πολύ η κατανάλωση του βόηου κρέατος. Τώρα είναι σε τρελή ανάπτυξη. Τότε νομίζαμε ότι δεν θα φάμε ποτέ, τώρα όμως τρώμε και πάλι. Λοιπόν, για να δω λιγάκι τι κάνατε με το ωραίο αυτό μέρος. Κάποιος το βρήκε, τέλεια. Λοιπόν, ναι, όντως είναι η πανέμορφη Πάτμος. Είναι στο λιμανάκι του Γρίκου, είναι η παραλία της Πέτρας και θα πάμε όλοι σύντομα εκεί. Σήμερα τι θα δούμε. Εν συντομία, κάποιες βασικές αρχές διαχείρισης κρίσεων. Γιατί πρέπει να έχουμε ένα πλάνο εσωτερικής επικοινωνίας να μας βοηθήσει να ξεπεράσουμε την κρίση, αλλά και γενικότερα να το έχουμε στημένο δηλαδή σαν υποδομή. Γιατί όπως είπε η Λία, για να φύγουμε από αυτό το pain zone, πραγματικά πρέπει να έχουμε στρώσει έναν δρόμο, το οποίο είναι ένα κανάλι επικοινωνίας και το οποίο πάνω σε αυτό θα μπορέσουμε να πορευθούμε και να κοιτάξουμε τη σωστή πληροφόρηση να ξεπεράσουμε την κρίση. Και ποια είναι τα 8 βήματα για την αποτελεσματική επικοινωνία στο εσωτερικό μας κοινό. Αυτή η κρίση του κορονοϊού είναι μια κρίση η οποία είναι ανεπανάληπτη. Πάρα πολύ μεγάλης κλίμακας. Είναι 6 κρίσεις μαζί. Εντάχει, είναι κρίση δημόσιας υγείας. Άνθρωποι πεθαίνουν. Το θέμα ασφάλειας μας έχει θίξει προσωπικά, το οποίο είναι ένα από τα πολύ βασικά επίπεδα ύπαρξης του ανθρώπου. Οικονομική κρίση σε παγκόσμιο επίπεδο, ύφεση, ανεργία, επιχειρηματική κρίση, την βιώνεται, μειωμένα έσοδα, περισσότερα έξοδα, ένα disruption, έλλειψη ρευστότητας, διαχείριση και διάδοση της πληροφορίας, ανεπανάληπτο σε παγκόσμιο επίπεδο αυτό. Δηλαδή, έχουμε fake news, έχουμε καιροσκόπους, πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ ποια είναι η πηγή μας. Είναι κρίση για τις κυβερνήσεις. Έχει να κάνει με την ικανότητα διαχείρισης από την πλευρά τους. Κρίνονται όχι μόνο σε επίπεδο πολιτικών, αλλά και επικοινωνίας. Είναι εν τέλει μια κοινωνική κρίση. Είμαστε ευάλωτοι, νιώθουμε μοναξιά, μελαγχολία. Τα φαινόμενα βίας έχουν ανέβει, μπορεί να έχουμε στιγματιστεί. Και μέσα σε όλα αυτά δεν μας φτάνανε και όλα. Είναι μια συνεχόμενα μεταβαλλόμενη κρίση, η οποία δεν σταματάει κιόλας να μεταβάλλεται. Άρα πρέπει να αναπροσαρμόζουμε συνέχεια τα δεδομένα μας και συνεπώς και την πληροφορία μας. Γιατί σήμερα το σεμινάριό μας δεν έχει να κάνει με το ανθρώπινο δυναμικό και την ενδυνάμωσή του μόνο, αλλά πώς στείλουμε ένα δίκτυο το οποίο θα μπορέσει να βοηθήσει όταν
θα σκάσει και η κρίση. Η κρίση έχει κάποια πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Αυτό που την ξεχωρίζει από ένα οποιοδήποτε άλλο γεγονός είναι ότι είναι αναπάντευτο. Είναι ένας μετεωρίτης. Εδώ θα κάνω μια παρένθεση να σας πω ότι μια πάρα πολύ ωραία άσκηση να την κάνετε όλοι, γιατί και αυτό είναι κάτι που δεν είναι, όπως έδειξε για αυτή η κατάσταση στη ΜΕΟ, είναι το crisis management. Είναι πάρα πολύ ωραία να έχετε κάποια υποθετικά σενάρια όταν είναι ενδογενής η κρίση, για να ξέρετε ποιοι θα είναι οι μηχανισμοί σας για να μπορέσετε να ανταπεξέλθετε σε αυτή την κρίση. Προκαλεί αβεβαιότητα. Είναι επικίνδυνη γιατί μπορεί να μας αφανίσει. Υπάρχει πίεση χρόνου. Ο χρόνος στη διαχείριση κρίσεων είναι ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία, γιατί εξαρτάται από το πόσο γρήγορα θα αντιδράσουμε, τελικά ποια θα είναι η έκβαση αυτής της κρίσης και πώς θα την ξεπεράσουμε μεταδίδοντας τη σωστή πληροφορία. Πρέπει να βρεθεί λύση στην κρίση, γιατί διαφορετικά δεν θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Όλα αυτά λοιπόν δημιουργούν μια πάρα πολύ μεγάλη εσωτερική πίεση τόσο στον οργανισμό, αλλά εν τέλει και στους εργαζομένους. Ένα πράγμα που θέλω να θυμόμαστε είναι για την διαχείριση κρίσεων ότι πρέπει η λέξη trust, δηλαδή η ειλικρίνεια, στις δημόσιες σχέσεις ένα από τα πιο βασικά πράγματα είναι το να λέμε πάντα την αλήθεια. Αν ξεκινάμε με δεδομένο αυτό το θεμέλιο λίθο, τότε τα πράγματα θα εξελιχθούν πάρα πολύ ομαλά. Δηλαδή, παράδειγμα, δεν ωρεοποιούμε καταστάσεις, λέμε τα γεγονότα με σωστό τρόπο, δεν κρύβουμε πράγματα για να φανούμε καλοί, προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα κλίμα εμπιστοσύνης και ειλικρίνειας με όλα τα κοινά μας, είτε αυτά είναι εσωτερικά είτε εξωτερικά. Ποια είναι όμως αυτά τα κοινά στην κρίση? Είναι δύο. Το εξωτερικό, δηλαδή πελάτες, είναι τα μίντια, όλοι με όσους συναλλασσόμαστε. Και το εσωτερικό κοινό. Και πράγματι, όπως είπε και η Ηλία στην αρχή, όλοι εστιάζουν στο πρώτο, γιατί εκείνο είναι το επίγον εκείνη τη στιγμή. Και ειδικά όταν δεν έχουμε ένα πλάνο κρίσης έτοιμο. Για παράδειγμα, θα αναφέρομαι σε κάποια ίσως δυσάρεστα θέματα, αλλά θέλω να τα σκέφτεστε κιόλας, γιατί οι Έλληνες γενικά αποφεύγουμε να σκεφτούμε το κακό. Αυτό δεν είναι καλό. Καλό είναι σαν άσκηση να το κάνουμε, να σκεφτούμε όλα τα πιθανά άσχημα σενάρια για να είμαστε έτοιμοι. Γίνεται, παράδειγμα, μια δηλητηρίαση ομιγέννητο στο ξενοδοχείο σας. Και 50 άτομα ξαφνικά τρέχουν, είναι όλα στο νοσοκομείο. Το μέλημά σας εσάς είναι προφανώς να δείτε τι θα κάνετε. Καμιά φορά μπορεί πριν προλάβετε εσείς να βγει αυτό σε ένα κανάλι. Ήδη η πληροφορία δηλαδή έχει αρχίσει και διαρρέει. Δεν ασχολείστε εκείνη την ώρα με το εσωτερικό κοινό. Ο μόνος τρόπος για να ασχοληθείτε και να καταλάβετε ότι ας πούμε, πρέπει να το δείτε και να ενημερώσετε πριν ακόμα ενημερώσετε καν τους έξω, είναι αν έχετε στημένο ένα τέτοιο δίκτυο. Γιατί τι γίνεται με το εσωτερικό κοινό? Ισχύει και θέλω να θυμάστε εδώ πέρα, να θυμηθούμε ξανά τι σημαίνει το word of mouth. Το word of mouth στην επικοινωνία είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Έχει να κάνει με την πηγή, ποιος δηλαδή είναι αυτός που πρώτος θα μεταδώσει αυτό το μήνυμα. Στην περίπτωση των εργαζομένων, επειδή είναι πάρα πολύ κοντά στην πηγή, εκεί δηλαδή που προκλήθηκε η κρίση, αυτό δίνει μία εγκυρότητα στα λεγόμενα του ανθρώπου αυτού. Άρα ο εργαζόμενος δεν είναι απλώς ambassador, είναι η ισχυρότερη πηγή, ακόμα και από το δελτίο τύπου σας, πιστεύω. Γιατί άλλο τι θέλετε να λέτε εσείς, και άλλο τι ο κόσμος πιστεύει ότι είναι πραγματικά αληθινό. Έτσι λοιπόν, αν εκείνη τη στιγμή που γίνεται αυτή η ιστορία, πάρει ένας εργαζόμενος σπίτι του, θα αργήσω, γιατί έγινε χαμός εδώ πέρα, μάλλον πρέπει να ήταν κάτι στο κρέας. Και ειδικά αν είστε σε μια μικρή κοινωνία, έχετε χάσει το παιχνίδι. Άρα πρέπει πάρα πολύ γρήγορα, και δεν θα το χάσετε εσείς μόνο, θα το είπε στην οικογένεια. Από την οικογένεια θα πάει σε περισσότερους και αυτό διονγκώνεται. Και θα λένε πού το έμαθες, το έμαθα από εκεί. Συνεπώς, είναι πάρα πολύ ισχυρό, είναι πάρα πολύ σημαντικό να προλάβουμε αυτή τη μετάδοση της πληροφορίας από την πηγή της. Μην ξεχνάμε φυσικά και τα social media σε όλο αυτό, όπου πλέον κάποιος, όχι από κακία, μπορεί να το κάνει και από αμέλεια. Μόνο κάτι να γράψει εκείνη την ώρα και γίνει ένα share, αυτό μας έχει φύγει. Είναι καλό εμείς να δημιουργούμε το story το οποίο θέλουμε στην κρίση και να μην το αφήσουμε να ξετυλιχτεί μόνο του. Πρέπει λοιπόν να έχουμε στημένα τα κανάλια μας έτοιμα και κάποιον άνθρωπο ο οποίος θα ασχολείται και θα φροντίζει αυτό το πράγμα. Τι θα πει internal communications και με τι ασχολείται αυτό το πράγμα? Ας πούμε δύο λόγια, γιατί κάποιοι μπορεί να μην το ξέρουν. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχουν όλοι οι οργανισμοί έναν άνθρωπο για το internal communications. Ουσιαστικά ασχολείται
είναι η μετάδοση της πληροφορίας εσωτερικά στο κοινό μας, να κρατά τους εργαζομένους μας connected και ενημερωμένους, να κάνουμε ενέργειες οι οποίες στόχο έχουν να δημιουργήσουμε εταιρική κουλτούρα, να τους ξεσηκώσουμε, να τους κάνουμε brand ambassadors, αυτό που λέμε το pride για τον οργανισμό μας, να το δημιουργήσουμε δηλαδή. Και φυσικά να μας βοηθήσει σε περιπτώσεις οι οποίες θα χρειαστούν χειρισμοί έκτακτοι, όπως είχαμε και έχουμε εδώ. Τι κάνει αυτός ο υπεύθυνος λοιπόν? Δημιουργεί αυτά τα κανάλια επικοινωνίας, είτε είναι τα mass mail, τα newsletters, τα weekly bulletins, τα magazines, και τα συντηρεί. Τα τροφοδοτεί δηλαδή με περιεχόμενο, το οποίο αντλεί φυσικά πάντα σε συνεργασία με τη διοίκηση. Είναι ένα εργαλείο του ανθρώπινου δυναμικού, θα έλεγα, και του marketing όμως. Στο κομμάτι τους κάνω brand ambassadors. Μπορεί να κάνει surveys εσωτερικά, να αφουγκράζεται το προσωπικό, να μεταδίδει αυτά τα μηνύματα στη διοίκηση και να οργανώνει retreats ή τα γενέθλια του οργανισμού και τέτοιες εκδηλώσεις. Ποια είναι λοιπόν τα 8 πράγματα που θέλω να προσέξουμε για να πούμε ότι έχουμε αποτελεσματικά ασχοληθεί με το κομμάτι το internal μας? Πρώτα απ' όλα λέμε ότι βάζουμε πρώτα τους ανθρώπους, δηλαδή διοικούμε εμείς οι ηγέτες, οι διευθυντές, με ενσυναίσθηση. Πρέπει να θυμόμαστε ότι πάντα στην κρίση το να βάζεις πρώτους τους ανθρώπους σαν αρχή είναι το πιο σημαντικό. Όπως δεν βάζουμε δηλαδή πρώτα πάντα το κέρδος, σκεφτόμαστε τον άνθρωπο. Δηλαδή έχουμε θύματα κάπου. Αυτή τη στιγμή, ακόμα και στα μηνύματά μας, ο τόνος μας, η φωνή μας, τα λεγόμενά μας, είναι αυτή τη στιγμή ασχολούμαστε με τους ανθρώπους. Έχουμε δηλαδή σαν προτεραιότητά μας αυτό. Βέβαια, το δείχνουμε και έμπρακτα αυτό. Τι θα πει? Αν έχουμε κάποιους frontline, είμαστε ένα delivery που πρέπει οι άνθρωποι μας να είναι εκεί, θα πάμε κι εμείς. Δεν μπορεί να διοικούμε από μακριά και να δείχνουμε ενσυναίσθηση από Zoom. Άρα σημαίνει ότι ναι, και εμείς δεχόμαστε πιέσεις, το ίδιο δέχονται και αυτοί, τους σκεφτόμαστε λίγο σε ανθρώπινο επίπεδο, ακόμα παραπάνω μέσα στην κρίση. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε όταν θα υπάρξει αυτή μια κρίση, αν δεν έχουμε το κομμάτι της εσωτερικής επικοινωνίας οργανωμένο, είναι να δημιουργήσουμε, αμέσως δηλαδή να κάνουμε assign, ας πούμε, έναν άνθρωπο. Πώς έγινε ο κύριος Τσιόδερας για μας και μας έλεγε τα νέα, εμείς πρέπει να βάλουμε έναν κοντινό μας συνεργάτη. Πείτε ότι δεν έχουμε 100 άτομα προσωπικό και δεν μπορούμε να έχουμε μια τέτοια θέση. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος του HR μας, μπορεί να είναι κάποιος που ξέρουμε ότι είναι επικοινωνιακός, που μπορεί να είναι και από το marketing, αλλά πρέπει να κάνουμε ένα συγκεκριμένο assignment για να ξέρουν και οι άλλοι ότι αυτός θα είναι το contact person, είναι ο ενδιάμεσος κρίκος, θα του λένε ποιες είναι οι ανάγκες τους και το ίδιο και εκείνος θα είναι εκεί για να ενημερώνει. Πρέπει να κάνουμε ένα άμεσο review, ποιο είναι τα κανάλια εσωτερικής επικοινωνίας μας και να στήσουμε αν δεν έχουμε τέτοια κανάλια. Φυσικά, αν έχουμε ένα intranet, το οποίο είναι πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο, γιατί αυτό ενημερώνεται ακαριέα και έτσι ο κάθε εργαζόμενος μπορεί να μπαίνει ανά πάσα στιγμή να βλέπει συνέχεια τα updates. Αυτό είναι τέλειο. Είναι όπως παλιά έμπαινες και είχε έναν πίνακα ανακοινώσεων, π.χ. αν είναι ένα μικρό ξενοδοχείο και όλοι μπαίνουν μέσα και το βλέπουν, ναι. Αλλά αυτό πλέον, επειδή δεν μπορεί να λειτουργήσει, θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να το κάνουμε. Πλέον δεν είναι και τόσο ακριβό να κάνεις κάτι τέτοιο, ίσως και ένα κομμάτι του website σου. Πάντως, είναι ένα χρήσιμο εργαλείο να υπάρχει, στο οποίο μπορείς να βάλεις και τις πολιτικές σου, τις εκδηλώσεις, τα νέα σου, πράγματα τα οποία δημιουργούν αυτό που είπαμε, το excitement για τον οργανισμό σας. Δεύτερον, πρέπει να στήσεις ένα κανάλι επικοινωνίας, το οποίο είναι ένα mass mail σύστημα. Πάλι υπάρχουν δωρεάν εργαλεία έξω, το MailChimp ας πούμε, το οποίο μπορείς, με αυτό θα του δώσεις και ένα όνομα, μπορεί να είναι το internal παπάκι τάδε hotel, ξέρω εγώ, ώστε θα είναι το επίσημο κανάλι επικοινωνίας σου και ο κόσμος θα συνηθίσει να λαμβάνει τα μηνύματα, τα επίσημα, από εκεί. Δεν υπάρχει λόγος να τα λαμβάνει προσωπικά μία από τον ένα διευθυντή, μία από τον άλλο. Δηλαδή το οργανώνουμε λίγο αυτό το πράγμα. Φυσικά το τηλέφωνο και το face-to-face είναι πάντα το καλύτερο κανάλι επικοινωνίας. Είναι πάρα πολύ δύσκολο όταν είναι πάρα πολλοί άνθρωποι. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή είναι το πιο αποδοτικό, όταν έχουμε μηνύματα τα οποία μπορεί να απευθύνονται στην άμεση διοικητική μας ομάδα και μετά αλυσιδωτά το μήνυμα πάει παρακάτω. Καλό είναι σε τέτοιες καταστάσεις, επειδή είπαμε ότι θέλουμε να είμαστε και πιο ανθρώπινοι, να το χρησιμοποιούμε αυτό το κανάλι
Φυσικά είναι συμπληρωματικό στο μαζικό κανάλι, γιατί το πιο σημαντικό στο κομμάτι του στείνω δίκτυο internal communications είναι δεν εξαιρώ κανέναν. Άρα πρέπει πάρα πολύ καλά να σκεφτώ ότι έχω κάνει reach όλους τους εργαζομένους μου. Είναι το χειρότερο πράγμα να μείνει κάποιος απ' έξω. Το newsletter είναι ένα κανάλι επικοινωνίας που το θέτω εδώ γιατί πρέπει να ξέρετε ότι είναι καλό να έχουμε ένα μηνιαίο newsletter. Αν μπορούμε να το στηρίξουμε, δεν είναι κατάλληλο για την κρίση, γιατί σε αυτή τη φάση δεν θέλουμε να μιλάμε για τέτοια πράγματα. Βίντεο, πλατφόρμες βίντεο, Zoom όπως αυτή που έχουμε εδώ, πάρα πολύ χρήσιμες και μπορούμε να κάνουμε συγκεκριμένα meeting τα οποία είναι κάθε Δευτέρα, κάθε Παρασκευή με συγκεκριμένες ομάδες. Διευρύνουμε τους συμμετέχοντες γιατί οι άνθρωποι αυτή τη στιγμή θέλουν να νιώθουν connected, άρα πάρα πολύ σημασία δίνουμε και σκεφτόμαστε ποιοι θα είναι μέσα, καλύτερα, περισσότεροι παρά λιγότεροι. Το video message φυσικά είναι ένα από τα πιο ισχυρά εργαλεία, δηλαδή να ακούσει κάποιος τον διευθυντή του ή τον CEO του να απευθύνει ένα μήνυμα, αλλά εδώ καταλαβαίνω ότι υπάρχει δυσκολία, κάποιοι δεν αισθάνονται άνετα με αυτό, συνήθως αφορά μεγαλύτερους οργανισμούς, αλλά ο λόγος που είναι πολύ αποδοτικό είναι γιατί συμπεριλαμβάνει και το body language, οπότε δεν είναι ένα μονοκόμματο μήνυμα από ένα email που μπορεί καμιά φορά να φανεί λιτό, έχει μέσα και το κομμάτι της προσωπικής επαφής, της ενσυναίσθησης, του τόνου, των εκφράσεων και όλα αυτά. Πρέπει οπωσδήποτε να ενημερώσουμε άμεσα τους ανθρώπους για τις νέες μας διαδικασίες. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργούμε ένα καινούριο community. Αυτό το community είναι πιο απομακρυσμένο. Ποια είναι η νέα πολιτική ωραρίου? Ο άλλος δεν ξέρει αν πρέπει να είναι όλη την ημέρα εκεί. Εσείς τι expectations έχετε από αυτόν, πρέπει να τους τα θέσετε και πρέπει να τα στείλετε να τα δούνε μέσω αυτών των καναλιών που είπαμε πιο πριν. Έχετε έκτακτες αποφάσεις, πότε θα ταξιδεύουνε, ποια θα είναι η συχνότητα. Είναι πάρα πολύ καλό οι άνθρωποι να ξέρουν τι τους περιμένει και να έχουν ξανά μια νέα αίσθηση κανονικότητας, η οποία θα είναι αυτή το απομακρυσμένο community. Παρόλα αυτά παραμένει ένα community, δεν έχουμε διαλυθεί εδώ. Trainings, καλή ώρα. Ο Ινσέτε κάνει πάρα πολλά, αλλά και άλλα ειδικά μπορείτε να φτιάξετε για την ομάδα σας. Να τους δίνετε resources. Να σας πω μια ιδέα. Παράδειγμα, είσαστε ξενοδοχεία. Έχετε σίγουρα κάποιον που κάνει γυμναστική. Γιατί όχι να κάνετε κάθε 6 ώρα μια γιόγκα για κάποιους που θέλουν. Πραγματικά για μερικούς ανθρώπους που είναι τόσο μόνοι τους και απομονωμένοι εκεί πέρα, μπορεί αυτό να αποτελέσει, να είναι κάτι φαν να ξαναβρεθούμε όλοι μαζί. Ήταν Πάσχα. Βάλτε τον σεφ σας ίσως να πει μια συνταγή και να βρεθούμε όλοι μαζί. Ή αν είχα τη συνήθεια, ας πούμε, happy hour, τι εννοώ εδώ, την τελευταία Πέμπτη πριν το Πάσχα να πηγαίνετε για ένα τσίπουρο, θα το κάνετε αυτό το meeting, γιατί δεν θα χάνετε τις συνήθειές σας. Οτιδήποτε μπορεί να πάει online, ο κόσμος έχει ανάγκη να είναι δικτυωμένος. Πρέπει να κάνετε έρευνα σε οτιδήποτε κάνετε. Αυτό είναι το πρώτο και πιο σημαντικότερο. Δηλαδή, εσείς μπορεί να νομίζετε ότι ένα μήνυμα την εβδομάδα είναι καλό, γιατί μπορεί να μην είστε και επικοινωνιακός τύπος. Όμως δεν ξέρετε τι θέλουν οι εργαζόμενοι. Μόνο ρωτώντας θα το μάθετε. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να το κάνετε αυτό. Φυσικά, όταν είμαστε και δεν έχουμε ήδη οργανώσει τα κανάλια μας, μπορεί να γίνει ακόμα και από το τηλέφωνο. Αυτός ο άνθρωπος που είναι το contact person, οι διευθυντές σας, αφού γραστείτε, ψάξτε, ρωτήστε, γίνετε περίεργοι, μάθετε τι θέλουν. Μπορείτε να διαπιστώσετε από το mass mailing system που θα βάλετε, όποιο και αν είναι αυτό, θα δείτε, για παράδειγμα, ότι το open rate, πόσοι άνοιξαν αυτό το email τέλος πάντων που τους στείλατε. Αν είναι το 20%, σημαίνει κάτι δεν πάει καλά εδώ, δεν ενημερώνεται σωστά η ομάδα μου. Πρέπει να τσεκάρω λοιπόν τα κανάλια μου και να παίρνω πληροφόρηση για να μπορώ να γίνομαι καλύτερος. Ναι, ένα survey είναι πολύ καλό. Στην περίπτωση κρίσης, ενδεχομένως δεν θα έχετε το χρόνο να το κάνετε. Λοιπόν, δεν είναι όλα τα μηνύματα κατάλληλα για όλους. Πρέπει να κάνουμε segmentation. Πρέπει να δούμε ποια είναι τα κοινά μας. Είμαστε ξενοδοχείο στην Πάτρα που έχει και ένα ξενοδοχείο στην Κρήτη. Εκεί μπορεί να είναι Πάτρα-Κρήτη. Έχουμε διοικητικούς και μη διοικητικούς. Έχουμε κάποιους που είναι στο σπίτι και κάποιους που είναι front line. Έχουμε κάποιους που δεν είναι εξοικειωμένοι με την τεχνολογία.
να μην ξεχάσουμε κανένα group. Όταν λοιπόν ετοιμάζουμε ένα μήνυμα, γιατί εν τέλει αυτός που θα είναι ο αποδέκτης του μηνύματος πρέπει να κάνει ένα relate σε αυτό το μήνυμα, πρέπει να σκεφτούμε πού πάει. Εντάξει, υπάρχουν κάποια πολύ μαζικά που μπορεί να πείτε ότι κλείνει η εταιρεία. Αλλά μπορεί να έχετε κάποιους που είναι στην πρώτη γραμμή και μπορεί αυτοί να πρέπει να πάρουν συγκεκριμένες οδηγίες. Ή όταν έχετε ένα μήνυμα για όλους, σε αυτό σίγουρα θα πρέπει να αναγνωρίσετε και εκείνα τα group που αυτή τη στιγμή βρίσκονται στην πρώτη γραμμή και πολεμάνε με όλη αυτή την κατάσταση. Πάντως, το πιο σημαντικό είναι το inclusiveness. Λοιπόν, το κομμάτι τώρα του πώς μεταδίδω την πληροφορία, που έχει να κάνει και με την επικοινωνία, την εσωτερική επικοινωνία. Όλα αυτά δεν έχουν να κάνουν μόνο με την εσωτερική, είναι στοιχεία που μπορείτε να πάρετε και γενικότερα, όμως στην κατάσταση κρίσης είναι πάρα πολύ κέραια. Δηλαδή, το response time, εξαιρετικά σημαντικό, είναι όπως ο ασθενής. Αν πάθει κάποιος ένα καρδιακό επεισόδιο, ο χρόνος στον οποίο θα έρθει να του δοθεί οι πρώτες βοήθειες, είναι πάρα πολύ σημαντικός για την εξέλιξη της μετέπειτα υγείας του. Έτσι λοιπόν, και το πόσο καλά θα πάει αυτή η κρίση έχει να κάνει με το πόσο γρήγορα κι εσείς θα ενημερώσετε. Τόσο το εσωτερικό κοινό, πάντα ταυτόχρονα ή και πρώτα αν έχετε αυτή τη δυνατότητα, τόσο και το εξωτερικό. Η συχνότητα των μηνυμάτων πρέπει να είναι σταθερή και συχνή. Δηλαδή, οι άνθρωποι θέλουν επικοινωνία, έτσι, σε αυτή την περίπτωση, γιατί μόνο αυτό τους κρατάει ενεργοποιημένους. Στο κάτω-κάτω έχουν και την επιλογή, ακόμα και να πάρεις ένα μήνυμα, είναι κάποιος με σκέφτηκε. Έχεις την επιλογή στο κάτω-κάτω να το διαβάσεις ή όχι. Πάντως, πρέπει ο κόσμος να ξέρει ότι θα είναι κάθε πρωί. Κάθε πρωί η διοίκηση μας στέλνει ένα μήνυμα. Το ύφος. Μέσα στις κρίσεις, το ύφος μπορεί να γίνει λιγότερο τυπικό, να είναι λίγο πιο ανθρώπινο. Αυτό είναι αποδεκτό. Δεν λέω να είναι informal, αλλά επειδή ο παράγοντας άνθρωπος, η συναίσθηση παίζουν τεράστιο ρόλο εδώ πέρα, θα μπορούσαμε να μαλακώσουμε λίγο τους τόνους μας. Το περιεχόμενο. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε σε μία κρίση είναι να βρούμε τα facts που λέμε. Πριν κάνουμε οτιδήποτε. Πώς μπορούμε να ανακοινώσουμε κάτι εξάλλου χωρίς να ξέρουμε τα πραγματικά δεδομένα. Τα δεδομένα λοιπόν αυτά, με όλη την αλήθεια, πρέπει να τα πούμε στον κόσμο χωρίς να πλατιάσουμε, γιατί ο κόσμος δεν διαβάζει μεγάλα μηνύματα, έτσι, και να είναι σχετικά όμως προσαρμοσμένα τα μηνύματα με το δικό τους ρόλο. Δηλαδή δεν καθόμαστε να πλατιάζουμε και να γράφουμε ό,τι ξέρουμε για τον κορονοϊό και το μεταφέρουμε. Αυτά είναι irrelevant για τον εργαζόμενό σας. Πρέπει να δίνουμε τα στοιχεία τα οποία πραγματικά τους νοιάζουν σε σχέση με την εργασία τους και σε σχέση με αυτά που περιμένουν από εσάς. Αυτό τώρα το final check θέλω να το κρατήσετε από μένα σαν μία μέθοδο, την οποία όσοι δεν την κάνετε, να αρχίσετε να την κάνετε από αύριο, για όλα σας τα μηνύματα, είτε αφορούν εσωτερικό είτε εξωτερικό κοινό. Όταν γράφετε κάτι και είναι να το στείλετε μαζικά, εντάξει, όταν είναι κρίση δεν έχετε πάντα αυτό το χρόνο, αλλά γράψτε το, κλείστε το, αφήστε το 2, 3, 5, 10 λεπτά, καλύτερα ένα βράδυ, όχι στην κρίση, αλλά σε άλλες περιπτώσεις, και ξαναδιαβάστε το φρέσκι το πρωί. Τώρα, στις περιπτώσεις κρίσεων που δεν έχετε αυτή την πολυτέλεια, θέλω να το στείλετε σε έναν τρίτο έμπιστο άνθρωπο, εντελώς άσχετο με αυτό το μήνυμα. Ούτε εργαζόμενό σας, ούτε τίποτα. Κάποιον που εμπιστεύεστε, τη σύζυγό σας, ξέρω εγώ, την αδερφή σας, τον αδερφό σας. Δεν ξέρω. Γιατί οι άνθρωποι είναι καλύτεροι αναγνώστες, έτσι, από ότι είναι συγγραφείς και κειμενογράφοι. Έχουμε μεγαλύτερη εξάσκηση σε αυτό. Και έτσι τα λάθη μας, και ακόμα και οι ίδιοι όταν διαβάζουμε την άλλη μέρα το κείμενό μας, οι ίδιοι στο δικό μας κείμενο θα πιάσουμε αυτά τα λάθη. Αλλά ο τρίτος πάντα θα πει: πω εδώ μου φαίνεσαι ίσως λίγο ενοχικός. Εδώ σαν να εξαιρείς κάποιον. Μα καλά, ξέχασες την ημερομηνία. Ξέρετε πόσες φορές γινόμαστε οι ίδιοι τυφλοί στα μηνύματα που γράφουμε, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε αυτό, να βγούμε από τον εαυτό μας και να σκεφτούμε τι θέλει να διαβάσει ο άλλος, παρά μόνο τι θέλουμε να πούμε εμείς. Κάντε το λοιπόν και θα δείτε ότι θα είναι πάρα πολύ καλό αυτό σαν πρακτική. Το τελευταίο είναι η σωστή επιλογή του καναλιού επικοινωνίας, δηλαδή ποιο είναι κατάλληλο για το συγκεκριμένο μήνυμα. Θα καλέσω σε ένα online τσίπουρο, μπορεί να το πω μέσω ενός group που έχω του Viber, αλλά με την προϋπόθεση ότι είναι όλοι μέσα. Ή θα το κάνω με βίντεο, τι είναι κατάλληλο για τη συγκεκριμένη πληροφορία. Συνεπώς η καταλληλότητα είναι κάτι που ελέγχω στο τέλος. Τώρα, γενικότερα, θέλω να οραματιστείτε σαν να είχατε
που λέμε το open door policy. Δηλαδή, όταν είμαστε στο γραφείο, το να κρατάμε ανοιχτή την πόρτα μας σημαίνει πολλά πράγματα. Είμαστε προσβάσιμοι, είμαστε ανοιχτοί, ενθαρρύνουμε, είμαστε εκεί, μας βλέπουν έτσι. Όταν βλέπουμε το διευθυντή και τον βλέπουμε ότι είναι καλά, χαιρόμαστε. Εγώ πάντως πάντα βλέπω τις αεροσυνοδούς όταν είμαι σε μια ταραχή και κοιτάω πάντα τις εκφράσεις τους όταν φοβάμαι να πετάω και λίγο με καθησυχάζουν. Συνεπώς, ο ηγέτης ή ο υπεύθυνος είναι σημαντικό να είναι ορατός, να είναι καλά, να τον βλέπουμε. Αυτό πρέπει να σκεφτείτε πώς θα γίνει αυτό ηλεκτρονικά. Δηλαδή, είμαι μακριά. Εντάξει, υπάρχουν τρόποι, γιατί καταρχήν πρέπει να δείξετε ότι είστε προσβάσιμος. Μπορεί να μοιραστείτε και το email σας. Μπορεί να στέλνετε εσείς μηνύματα που να είναι ενθαρρυντικά για κουβέντα, να είναι δηλαδή ανοιχτά, να κάνουν ένα pitch για να απαντήσει ο άλλος. Να κάνετε meetings, να δείξετε ότι είστε εκεί. Ένας άλλος τρόπος που είδα ότι είναι πολύ αποδοτικός με μικρότερες ομάδες κιόλας, που ίσως μας αφορά και περισσότερο, είναι τα ομαδικά chat. Δηλαδή, έχουμε μια εταιρεία που είχε 20 άτομα, άνοιξε ο ιδιοκτήτης όμως ένα Viber και μέσα εκεί έβαλε όλους, γιατί όλοι είχαν Viber. Και ξαφνικά, ενώ ποτέ δεν τον βλέπανε έτσι με τέτοιο στυλ, ξαφνικά έστελνε φωτογραφίες, έλεγε καλημέρα, μπορεί να έστειλε το Πάσχα κάτι πιο χαρούμενο, ήταν κάτι πιο informal. Αυτό δεν αποτελεί ένα κανάλι επικοινωνίας. Αυτό είναι οι καλημέρες μας. Είναι αυτό που δεν είναι το επίσημο για τις ανακοινώσεις, αλλά που εν τέλει μας ενώνει. Είναι όλα αυτά τα πράγματα που δεν μπορούμε να κάνουμε από κοντά. Αν δουλεύει για σας, λοιπόν, κάντε το. Είμαι κατά του να κάνει κανένας ένα Facebook group, επίσημο, εταιρικό, όπου πολλοί μπορούν να μπαίνουν και να σχολιάζουν, για τους ευνόητους λόγους ότι χάνεται ο έλεγχος. Κάποια μέρα, αν κάποιος από τους εργαζόμενούς σας φύγει από την εταιρεία, μπορεί να γράψει κάτι αρνητικό. Αυτά στην επικοινωνία, εγώ τουλάχιστον είμαι πολύ διστακτική. Λοιπόν, άρα, για να τα δούμε όλα μαζί και να πούμε τι κάνουμε λοιπόν και κατά την κρίση, αλλά και γενικότερα για να έχουμε μια εσωτερική πολιτική, ένα στρατηγική επικοινωνίας, πώς ξεκινάμε. Να μην ξεκινάμε ανάποδα. Δεν ξεκινάω από το μέσο, δηλαδή δεν ξυπνάω σήμερα και λέω έχω ένα θέμα, ας ξεκινήσω να κάνω ένα βίντεο. Όχι. Υπάρχουν κάποια στάδια. Πρώτα, ψάχνω το κοινό μου. Πρέπει να το τεμαχίσω. Πώς είπαμε, έτσι, κάνουμε review τώρα. Είπαμε ότι είναι ποιες ομάδες και ερευνώ να τους έχω όλους χαρτογραφημένους για να μην ξεχάσω κανένα. Είναι απόλυτα σημαντικό αυτό. Δεύτερο, βάζω στόχους για κάθε κοινό. Δηλαδή, τι θέλω να τους πω, πώς θέλω να τους το πω. Είναι ένα call to action. Τι θέλω να πετύχω με αυτή μου την επικοινωνία. Υπάρχει λόγος τελικά. Τρίτο, ποια είναι τα μηνύματα. Γράφω συγκεκριμένα μηνύματα για συγκεκριμένα κοινά. Πολλές φορές ένα μήνυμα πρέπει να το αλλάξω 3-4 φορές για να το προσαρμόσω ανάλογα στο κοινό για το οποίο απευθύνεται. Και τέταρτο και τελευταίο, επιλέγω τον τρόπο. Θα το κάνω μέσω βίντεο, με τηλέφωνο. Τι είναι πραγματικά καλύτερο για να είναι πιο αποδοτικό για τον εργαζόμενό μου, αλλά και που βολεύει και εμένα, ώστε να μην, σύμφωνα με τα resources που πάντα έχω κι εγώ. Εγώ σας δίνω την ιδεατή κατάσταση. Εσείς, ανάλογα με τις δυνατότητες που έχετε, θα κοιτάξετε να δείτε ποια κανάλια από αυτά μπορείτε να αξιοποιήσετε. Αλλά το σημαντικότερο απ' όλα είναι να σκεφτείτε ότι χρειάζεται να έχετε έναν μηχανισμό επικοινωνίας με τους εργαζομένους σας, γενικότερα και όχι μόνο στην κρίση. Και θα κάνουμε ένα wrap-up, τελειώνοντας, για να δούμε τα key points μας μέσα από τα μηνύματα κάποιου που αγαπήσαμε πολύ μέσα στην κρίση, του κυρίου Τσιόδρα. Και γιατί λοιπόν τα αγαπήσαμε? Γιατί αυτά τα μηνύματα, πίσω από αυτά, αν καθίσουμε και αποκωδικοποιήσουμε τα μηνύματα, θα δούμε πολλά στοιχεία της επικοινωνίας, τα οποία είναι τα ζητούμενα για να έχουμε καλά αποτελέσματα. Λοιπόν, το ένα είναι ο χρόνος. Αμέσως τέθηκε επικεφαλής κάποιος, αυτό που σας είπα, το contact person, το οποίο όλοι ξέραμε. Ναι, βέβαια, εδώ δεν έχουμε εμείς επικοινωνία με τον κύριο Τσιόδρα. Αυτό συμβαίνει γιατί, ναι, για μία πολιτεία οι πολίτες είναι εσωτερικό κοινό, αλλά δεν μπορούμε φυσικά να μιλάμε απέναντί του. Όμως, τα μηνύματά του ήταν γρήγορα και η πολιτεία γρήγορα ανταποκρίθηκε στο να βάλει κάποιον επικεφαλής. Τώρα, τα μηνύματα του ήταν επίσης
αληθινά. Ήταν βασισμένα σε γεγονότα. Δεν μας έλεγε αερολογίες. Αυτό αρέσει στην επικοινωνία. Είναι θεμέλιο. Πρέπει λοιπόν να αισθανόμαστε ότι αυτά τα μηνύματα έχουν βάση αληθινή. Ήτανε consistent, δηλαδή κάθε μέρα 6 ώρα. Όλοι δεν τα περιμέναμε. Υπήρχε κάτι που ξέραμε και περιμέναμε. Αυτό μας άρεσε. Ήτανε απλά. Παρότι είναι ένας επιστήμονας πάρα πολύ μορφωμένος, δεν χρησιμοποιούσε αργό, δεν χρησιμοποιούσε ακρόνημα και διάφορα τρελά. Μας μιλούσε σε μία γλώσσα την οποία καταλαβαίναμε για σύνθετα θέματα, θέματα υγείας, θέματα ιού. Μας έδινε πληροφορία. Δεν την κρατούσε να μας λέει μόνο τι αποφάσισε. Μοιραζόταν μαζί μας ακόμα και τον τρόπο και τον λόγο για τον οποίο έφτασε σε αυτή την απόφαση. Με αυτόν τον τρόπο γινόταν ακόμα πιο πιστευτό αυτό που έλεγε. Τα μηνύματά του είχαν συναίσθηση. Δάκρυσε μία φορά. Δεν το έκανε ψέματα. Αυτό βγήκε και βλέπετε εδώ βέβαια το πόσο δυνατό είναι το βίντεο, έτσι. Μιλούσε για τους ανθρώπους της τρίτης ηλικίας με μεγάλο σεβασμό. Ο τόνος του ήταν αυτός που έπρεπε, ήταν τυπικός, αλλά επίσης μας ηρεμούσε κιόλας. Δεν ήταν τυπικό, ήταν τόσο όσο έπρεπε. Δεν ήταν κάποιος που μας απομάκρυνε επειδή ήταν σε μια θέση που έπρεπε να εκπρόσωπος, ας πούμε, κυβέρνησης και έπρεπε να μας μιλήσει για κάποια πολύ τυπικά θέματα. Ήτανε και λίγο family-like καμία φορά. Φυσικά θα το θέσω εδώ πέρα το θέμα της εμφάνισης, γιατί και το ντύσιμο και όλα αυτά στην επικοινωνία έχουν σημασία. Φυσικά ήταν επαγγελματίας, ήσυχα ρούχα, κάτι που σε κάνει να αισθάνεσαι άνεση και κάτι φιλικό, όχι κάτι που σε κάνει να αισθάνεσαι απομάκρυνση. Και βέβαια το κανάλι το οποίο επέλεξαν μετάδοση, φυσικά μαζικό, γιατί έπρεπε να φτάσει σε όλους τους πολίτες, παρότι ο ίδιος δεν νομίζω ότι είχε ξανακάνει τέτοια μηνύματα. Ήταν εξαιρετικά πάρα πολύ ωραίο και αποδοτικό. Άρα, για να κλείσουμε, θεωρώ και πρέπει να... αυτό που είπαμε στην αρχή, για να περάσουμε από το pain zone, πρέπει να έχουμε μία υποδομή. Πρέπει να στήσουμε ένα δρόμο στον οποίο θα περπατήσουμε, ο οποίος θα μας διευκολύνει να ξεπεράσουμε αυτή την κρίση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, λοιπόν, να είμαστε πάρα πολύ κοντά στο προσωπικό μας, να κοιτάξουμε να έχουμε τους μηχανισμούς για να απλωθούμε, να κάνουμε αυτό το connect the dots, να κάνουμε ένα πλέγμα που μας ενώνει, ώστε να διοχετεύσουμε αυτή την πληροφορία, γιατί η πληροφορία, η μετάδοσή της κατά την κρίση, είναι χρυσός. Και μόνο έτσι, βασιζόμενοι στην αλήθεια και στην ειλικρίνεια, θα ξεπεράσουμε αυτή την κρίση. Αυτά είχα να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα περάσουμε σε ερωτήσεις, αλλά για όσους θα έχουν και περαιτέρω πράγματα που θέλουν να συζητήσουν, να κρατήσουν το email μου. Είμαι φυσικά πάντα διαθέσιμη και με χαρά θα σας απαντήσω. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ράνια. Μπορώ να σου πω κάτι μεταξύ μας? Ναι. Την επόμενη φορά που θα προκύψει κάποια κρίση, θέλω να με πάρεις τηλέφωνο να μου το πεις εσύ. Έτσι ακριβώς όπως τα λες. Δηλαδή, εσύ, μόνο εσύ. Δηλαδή, θα το πω και στο γενικό μου διευθυντή, αν ποτέ με απολύσουν ή οτιδήποτε κακό νέο, θέλω να μου το πεις εσύ, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εντάξει. Μιλούσες για κρίση και για τόσο σημαντικά και σοβαρά θέματα και από τη μία... Και ένιωθα και μία αγαλίαση ταυτόχρονα. Έτσι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαίρομαι. Εγώ ευχαριστώ. Βλέπω και από τα σχόλια των συμμετεχόντων μας, είμαστε πολύ to the point. Εγώ να πω ότι θεωρώ πως όλα αυτά που είπες, και το είπες και όλος το ανέφερες, θα πρέπει να είναι in place πριν μας χτυπήσει η κρίση. Οπότε τώρα έχουμε μια πολύ καλή ευκαιρία σε εισαγωγικά, γιατί το λέμε καμιά φορά και δεν ακούγεται και απολύτως σωστό, να στήσουμε κάτι τέτοιο έτσι ώστε να είμαστε έτοιμοι για το μέλλον. Έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, Λία, και γι' αυτό το ανέφερα κιόλας. Εντάξει, καμιά φορά πρέπει να γίνουν τέτοια γεγονότα εν τέλει για να καταλάβουμε ότι έπρεπε να το είχαμε κάνει, αλλά ας κερδίσουμε τουλάχιστον ένα καλό από όλη την ιστορία. Είναι ότι είναι επιτακτική ανάγκη να έχουμε ένα
τέτοιο crisis management plan. Γιατί δυστυχώς υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Ανέφερα ένα, τη δηλητηρίαση. Θα να πω τώρα και δυσάρεστα. Μπορεί να είναι ένας πνιγμός. Είναι δηλαδή πράγματα, φωτιά. Πράγματα τα οποία πρέπει να ξέρουμε άμεσα, να στείνεται ο μηχανισμός για να μην δοθούν εντυπώσεις. Να μην δοθούν κακές εντυπώσεις, γιατί έχουμε χτίσει με μεγάλο κόπο αυτή την επιχείρηση. Σωστά. Έχω και εγώ το δικό μου fair share σε πολυεθνική, όπου τουλάχιστον μία φορά το χρόνο μαζευόμασταν όλη η ομάδα των διευθυντών, το οποίο ό,τι λέμε για μεγάλες επιχειρήσεις προφανώς μπορεί να γίνει scale down και σε μικρότερες, έτσι. Και μαζευόμασταν, κλεινόμασταν για πολλές ώρες μέσα σε ένα δωμάτιο, όπου η μαμά εταιρεία μας έδινε σενάρια. Συνέβη δηλητηρίαση, συνέβη περιστατικό με ακάρια, συνέβη οτιδήποτε και αρχίζαμε και τρομοκρατική επίθεση και αρχίζαμε και λέγαμε τι θα κάνουμε, έτσι ώστε να είμαστε προετοιμασμένοι σε περίπτωση που όντως συμβεί κάτι τέτοιο, να ξέρουμε ποιος είναι ο μηχανισμός που ακολουθούμε. Ακόμη και μια μικρή επιχείρηση θα μπορούσε να το κάνει αυτό, έτσι δεν είναι? Φυσικά, έτσι είναι. Συμφωνώ. Τέλεια. Οπότε πάμε λίγο στις ερωτήσεις μας. Ξεκινάω, είσαι έτοιμη? Ναι, βέβαια, φυσικά. Τέλεια. Όσο και αισιόδοξα και ειλικρινά σε εισαγωγικά και αν θέλουμε να χειριστούμε αυτή την κατάσταση, όταν δεν έχουμε, το δεν με κεφαλαίο παρακαλώ, πραγματική εικόνα όλων των επιπτώσεων και της πραγματικής διάστασης της κρίσης, πώς να δημιουργήσουμε σενάρια όταν πλέουμε σε αχαρτογράφητα νερά και όλοι οι τομείς γύρω μας καταραίουν? Ναι, σωστά. Τώρα, κοιτάξτε, βασικά, ας πούμε για τον τρόπο μετάδοσης καταρχήν της πληροφορίας. Ένα κομμάτι που όταν δεν ξέρουμε τα δεδομένα, γιατί ένα είναι αυτό, τα δεδομένα για μία κρίση, πρέπει να ενημερώνουμε για αυτά που ξέρουμε αρχικά, στο μήνυμά μας να λέμε ότι ψάχνουμε αυτά που δεν ξέρουμε και το τρίτο και τελευταίο είναι ότι με το που έχουμε κάποια νέα θα είμαστε μαζί για να σας ενημερώσουμε αρχικά. Γιατί όπως ξαναείπα, η ειλικρίνεια είναι το βασικότερο. Και οι άλλοι ξέρουν ότι δεν είστε κάποιος μάντης και ότι δεν μπορείτε να είστε medium και να πείτε τα πράγματα. Δεν είναι κακό να λέμε ότι δεν ξέρουμε. Όμως είναι σημαντικό αυτά που ξέρουμε να τα πούμε εγκαίρως και να μην περιμένουμε μέχρι να μάθουμε ή μέχρι να ξέρουμε ή οτιδήποτε. Κάντε focus σε αυτά που ξέρετε, σε αυτά που εκείνη την ώρα ξέρετε και είναι σημαντικά. Ακόμη και αν αυτό σημαίνει και σε αυτά που δεν ξέρετε, έτσι. Ναι, φυσικά. Φυσικά. Αυτό μπορώ να πω. Είναι πολύ ξεκάθαρο. Κάποιους τρόπους, κυρία Ζεμερτζιάν μας, για να πείσουμε τον ιδιοκτήτη να τα κάνει όλα αυτά? Να παρακολουθήσει αυτό το webinar. Ναι, κοιτάξτε, αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα. Η αλήθεια είναι, γιατί οι από κάτω λένε, μα ακούστε μας. Και πολλοί άνθρωποι οι οποίοι έχουν στήσει μια επιχείρηση και θεωρούν ότι τα έχουν καταφέρει όλα αυτά κάνοντας αυτά με το δικό τους τρόπο. Άρα δεν θέλουν ενδεχομένως να δουν άλλον τρόπο. Κοιτάξτε τώρα, είναι δύσκολη αυτή η ερώτηση, η αλήθεια είναι. Αλλά νομίζω σιγά σιγά, καθώς και τα πράγματα εξελίσσονται, καθώς και αρχίζουμε, παλιά δεν μιλούσαμε για internal communications, τώρα αρχίζουμε αυτά τα φρούτα και τα συζητάμε. Οπότε νομίζω και οι άνθρωποι αυτοί που θέλουν το καλό της επιχείρησής τους θα καταλάβουν, δώστε τους ιδέες, πείτε τους εσείς κάτι. Μα δεν θα ήταν ωραίο αυτό το μήνυμα ή να κάνουμε ένα email για όλους? Θα πει όχι. Δεν είναι κάτι κακό. Αρχίστε με κάτι μικρό και μετά σιγά σιγά χτίστε το. Ξέρεις κάτι, ακόμη και να πει όχι, εγώ πιστεύω ότι ο καθένας οφείλει να κάνει το κομμάτι του. Δηλαδή να πει τη γνώμη του ή να πει αυτό που πιστεύει ότι πρέπει να γίνει. Από εκεί και πέρα περνά στο μήνυμα. Ναι. Πολλές φορές σταματάει τους ανθρώπους το γεγονός ότι υποθέτουν πως θα δεχτούν την άρνηση. Δεν θα έπρεπε να τους σταματάει αυτό. Καθόλου, συμφωνώ, γιατί στο κάτω-κάτω δεν λέτε κάτι κακό. Προσπαθείτε να πείτε, OK, μπορεί να μην είναι το στυλ του. Δοκιμάστε. Ας το πει μετά και κάποιος άλλος. Βάλτε και κανέναν άλλον. Δηλαδή, σιγά-σιγά η εξέλιξη έρχεται κάποια στιγμή. Αργότερα, αλλά έρχεται. Μπορείς να μας εξηγήσεις τι είναι το intranet, σε παρακαλώ πολύ? Ναι, βέβαια. Το ίντερνετ λοιπόν είναι η πλατφόρμα, είναι μέσα, μπορεί να είναι μέσα στο website μας ή να μην είναι, συνήθως δεν είναι για να είναι πιο ασφαλές. Είναι ένα περιβάλλον στο οποίο έχουν πρόσβαση όλοι οι εργαζόμενοι. Είναι σαν ένα website της εταιρείας μας, όπου εκεί ξέρουν οι άνθρωποι ότι είναι σαν να μπαίνουν στο γραφείο το HR, ας πούμε, και να βλέπουν ντοσιέ. Το ένα είναι η πολιτική διακοπών, το άλλο είναι η πολιτική ταξιδίων, το άλλο είναι τα νέα του οργανισμού μας, το άλλο είναι τι κάνουμε ή πίνακας ανακοινώσεων. Είναι ένας χώρος όπου αναρτούμε πληροφορίες χρήσιμες για τον εργαζόμενο.
Αυτό είναι το ίντρανετ. Πολύ ωραία. Αν τα εφαρμόζαμε όλα αυτά, Ράνια μου, μπορείς να μας προτείνεις τρόπους να αξιολογήσουμε την απόδοσή τους και πόσο επηρεάσανε πραγματικά το ηθικό και την ψυχολογία των εργαζομένων? Ναι, βέβαια, και αυτό το τόνισα, είναι το πολύτιμο feedback. Δεν έχει κανένα νόημα, και γι' αυτό κιόλας και εγώ να σας πω, αυτό είναι ένα στυλ επικοινωνίας, μπορεί να μην ταιριάζει στο συγκεκριμένο τόπο, στο συγκεκριμένο επιχειρηματία. Δεν είναι το ζητούμενο τι θα πω εγώ. Το ζητούμενο είναι τι θέλουν οι εργαζόμενοι. Και το τόνισα πριν, δηλαδή ρωτάμε για να μάθουμε, χωρίς να πας να κάνεις μια έρευνα. Ακόμα και αν είστε διευθυντής, ρωτάτε τους εργαζομένους σας. Είναι αποδοτικό αυτό. Αισθάνεσαι ότι τελικά ενημερώνεσαι. Αν δείτε τους νούμερο ένα λόγους για το ότι ο κόσμος δεν είναι satisfied στη δουλειά του, είναι η έλλειψη επικοινωνίας. Και όσοι έχετε περάσει και από εταιρείες, αυτό είμαι σίγουρη που είναι μεγάλες, όσο μεγαλύτερες είναι, τόσο πιο δύσκολο είναι αυτό. Συνεπώς, ο άνθρωπος διψάει για επικοινωνία. Πρέπει να σκεφτείτε και να προνοήσετε, να του τη δώσετε. Και πρέπει να ρωτήσετε, με ποιο τρόπο, αλήθεια, σε βολεύει να την παίρνεις. Εγώ μπορεί να γράψεις ότι περισσότερα meetings. Τι είναι αυτό που σε κάνει και σε στεναχωρεί? Να νοιαστείτε τελικά. Ξέρεις, θέλω να πω εδώ ότι επειδή έχουμε να κάνουμε με τουρισμό, αν σκεφτείτε όλοι τον εργαζόμενό σας σαν customer, θα κάνετε μεγάλη πρόοδο στο κομμάτι του internal communications. Γιατί αν ρωτήσετε τους customers ποιος είναι ο νούμερος ένας λόγος, ας πούμε, που φεύγει και δυσάρεστη, θα πει η αδιαφορία. Αυτό λένε το ανθρώπου φεύγει όχι γιατί δεν βάζει το προϊόν, γιατί ένιωσε κατά κάποιο τρόπο από εκεί που πήγε αδιαφορία. Και γι' αυτό ενδιαφερόμαστε. Άρα το ενδιαφέρον είναι τελικά η κοινωνία. Είναι ακριβώς το ίδιο. Είναι σοφό αυτό που είπες, να δούμε τους εργαζόμενους ως πελάτες. Λοιπόν, ο ηγέτης αναμένεται να είναι πάντα προσιτός, ανοιχτός στην επικοινωνία, να δίνει το στίγμα, να δείχνει το δρόμο κτλ. Πώς όμως να ενημερώσει και να εμπνέει εμπιστοσύνη όταν ο ίδιος δεν μπορεί να έχει σωστή και έγκυρη ενημέρωση, όταν ακόμα και οι ειδικοί προσπαθούν μέρα με τη μέρα να γνωρίσουν περισσότερο για αυτόν τον ιό, κατά συνέπεια και τις επιπτώσεις που έχει για όλους. Όταν όλοι μας βομβαρδίζουμε πληροφορίες οι οποίες είναι ρευστές και θολές, γιατί δεν ξέρουν πώς και τι μας περιμένει την επόμενη μέρα. Νομίζω ότι αυτό το απάντησες με την πρώτη ερώτηση. Ναι, ακριβώς. Που είναι ότι μεταφέρουμε αυτά που ξέρουμε. Ακριβώς. Και τα όσα περιμένουμε να μάθουμε και αναζητούμε πληροφορίες ακόμα. Έτσι. Με το τέλος της καραντίνας εξαιτίας του ιού θα ξεκινήσουν πολλά οικονομικά προβλήματα, καθώς και οριστικό, όπα την έχασα, γιατί ψηφίστηκε και ανέβηκε αλλού. Μισό λεπτάκι. Με το τέλος της καραντίνας, πού πήγε? Με το τέλος της καραντίνας εξαιτίας του ιού θα ξεκινήσουν πολλά οικονομικά προβλήματα, καθώς και οριστικό κλείσιμο επιχειρήσεων. Πώς ένας εργαζόμενος μπορεί να διαχειριστεί την απόλυσή του? Ναι. Αυτό τώρα είναι μάλλον θέμα HR. Δεν έχει να κάνει με το κανάλι επικοινωνίας. Ναι, δεν έχει να κάνει με εσωτερική επικοινωνία αυτό. Ναι, νομίζω ότι θα μπορούσαμε να το κρατήσουμε εμείς στην μπάνκα για να δούμε αν μπορούμε κάτι τέτοιο να το κάνουμε αντρές μελλοντικά. Ναι. Επικαλούμενος την εμπειρία σας, πόσοι οργανισμοί έχουν επικοινωνήσει στα στελέχη τους με άμεσους και έμεσους τρόπους στη φιλοσοφία τους, έτσι ώστε να κινηθούμε στην ίδια συχνότητα? Αν σαν προϊστάμενος τμήματος σχεδιάσω ένα σενάριο διαχείρισης κρίσης και επικοινωνίας με την ομάδα μου, δημιουργηθεί διένεξη με το σύνολο του οργανισμού? Μάλλον υπάρχει πιθανότητα να δημιουργηθεί διένεξη με το σύνολο του οργανισμού. Εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που θέλει να δράσει σαν τμήμα και όχι σαν οργανισμό, γιατί προφανώς ο οργανισμός δεν αντιδρά με τον ίδιο τρόπο. Ναι, το να πάει όμως κόντρα σε σχέση με τον οργανισμό, να πάρει μια τέτοια πρωτοβουλία χωρίς να είναι plugged in, που λέμε, με τη διοίκηση, και αυτό θα ήταν παράξενο. Νομίζω ότι εδώ πέρα θα πρέπει να πείσει την διοίκηση ότι είναι απαραίτητο να κάνει αυτή την άσκηση. Ναι, ερχόμαστε πάλι στο θέμα της πειθού και της πειθούς και πώς την πραγματοποιούμε με τους ανώτερους μας. Ναι. Νομίζω ότι προκύπτει πολύ σαν θέμα αυτό. Θα πρέπει να κάνουμε κάτι γι' αυτό σαν θεματολογία. Όσον αφορά με τους repeater πελάτες μου σε επαφή που είχα, κανένας δεν ακύρωσε, απλά περιμένει. Για τη δε ομάδα μου έχουμε συναντηθεί 3 φορές και το μοναδικό ερώτημα ήταν πότε ανοίγουμε και πότε ξεκινάμε. Δηλαδή αναμονή σε κάθε φάση. Τι περισσότερο μπορώ να κάνω? Τι περισσότερο μπορείτε να κάνετε? Κοιτάξτε, δηλαδή θέλει να πει ότι δεν έχει πολλή δουλειά αυτή τη στιγμή και ότι... Κατά τη γνώμη του, μάλλον έχει ολοκληρώσει τη διαδικασία επικοινωνίας και του δεν φαίνεται να έχουν ανάγκη πέραν από άλλη πληροφορία από το πότε θα είναι. Ωραία.
Αυτή τη στιγμή, αν η ομάδα σας είναι ικανοποιημένη, και αυτό είναι αυτό που λέγαμε, δηλαδή ότι άρα μιλάτε, έχετε μία επαφή, είστε σε αναμονή, το κάνετε εδώ, μπράβο, δηλαδή το ζούμενο είναι να είναι καλά η ομάδα. Εσείς όμως πρέπει να συνεχίσετε να τροφοδοτείτε αυτά που είπαμε, τα τακτικά μηνύματα, να κάνετε ένα Zoom meeting. Μην τους αφήνετε να περιμένουν επειδή είπανε τι άλλο να κάνουμε τώρα. Έχουμε, τα είπαμε, υπάρχουν trainings, υπάρχουν ευχάριστα πράγματα, να βρεθούμε να πιούμε κάτι. Ό,τι κάνατε παλιά με την ομάδα σας. Τι κάνατε, έρχεται Πρωτομαγιά, βγαίνατε έξω, ξέρω εγώ πιο πριν. Κάντε το online. Ιδέες, θα τους αρέσει. Μπορεί να το θεωρήσουν γελίο. Επειδή εγώ το είπα, δεν σημαίνει ότι είναι και το σωστό. Καταλάβατε. Τι δουλεύει για σας πρέπει να βρείτε. Ναι, ακριβώς. Πιστεύετε ότι ο τρόπος με τον οποίο θα διαχειριστούν owners και managers στη συγκεκριμένη κρίση επικοινωνιακά θα αποτελέσει σημείο αξιολόγησης από πλευράς του εργαζόμενου και μελλοντικού engagement? Nice. Εννοείται αν θα κρίνουνε φυσικά πάντοτε είναι ρητορική ερώτηση, νομίζω, έτσι. Έτσι δεν είναι, ναι. Ο κόσμος πάντοτε θα κρίνει. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι εγκαίρως. Αυτό νομίζω ενισχύει το θέμα ότι be prepared. Γιατί αν είσαι, έχεις προβλέψει και δεν χρειάζεται να κάνεις. Αυτό που δεν είπα ότι αυτή η κρίση είναι τεράστια σε 6 επίπεδα και ένα από αυτά είναι των κυβερνήσεων. Πείτε μου, η κυβέρνηση έχει κρυφθεί σε τέτοια διαχείριση κρίσης τα τελευταία πόσα χρόνια? Καμία. Έχεις κάποιο συγκεκριμένο case study ή κάτι που προτείνει σε υλικό να μελετήσουν για το crisis management οι συμμετέχοντες μας? Ναι, crisis management οπωσδήποτε πρέπει να διαβάσετε the Tylenol case και θα σας τα στείλω, Λία, να τα στείλετε. Θα μας τα στείλεις και θα τα βάλουμε στα σχόλια κάτω από το βίντεο του YouTube και στα σχόλια κάτω από το post που έχουμε στο Facebook, έτσι ώστε να δούνε τα links που προτείνεις. Ναι, είναι δύο. The Tylenol crisis είναι κρίση από το Tylenol είναι Happy, που της Johnson & Johnson και θεωρείται πάρα πολύ ένα business case, ας πούμε, πάρα πολύ σημαντικό στην επιτυχημένη διαχείριση κρίσεων, παρόλο που είναι και παλιό, έβαλε δηλαδή τα θεμέλια για τη διαχείριση κρίσεων. Οπότε θα σας το στείλω και έχω και το υλικό. Τέλεια. Δεν ξέρω, θες να πεις κάτι για το κλείσιμο? Ήταν καταπληκτική αυτή η παρέα. Λυπάμαι που δεν είχαμε διάδραση. Ελπίζω κάποια στιγμή να το χαίρομαι που ήταν από παντού. Νομίζω ότι θα έχουμε στο επόμενο διάστημα θα τα ενεργοποιήσουμε και διαφορετικού τύπου δράσεις, όπου θα κάνουμε πιο μικρά προγράμματα και θα έχουμε και διάδραση, διότι νομίζω ότι οι καιροί μας βρώχνουν να βρούμε νέους τρόπους να επικοινωνούμε και να ερχόμαστε κοντά και να μαθαίνουμε πιο αποδοτικά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ προσωπικά έμαθα πολλά και χάρηκα πολύ γι' αυτό. Πάντα είναι ευχάριστο να μαθαίνεις καινούργια πράγματα. Να σας πω, κυρίες και κύριοι, ότι τη Δευτέρα, Παρασκευή σήμερα, Θεέ μου, περνάνε οι μέρες, έχουμε το ξεκίνημα ενός δεύτερου κύκλου πάλι με τον Βασίλη τον Πολύζο, όπου θα μας μιλήσει για το τι είναι trending αυτή τη στιγμή στον κόσμο, στο κομμάτι των social media, να καταλάβουμε τι συμβαίνει εκεί έξω και πώς όλο αυτό πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε εμείς για τη δική μας επιχείρηση και τη δική μας εργασία. Ράνια μου, πραγματικά ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν μεγάλη μας χαρά να σε έχουμε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Καλό κουράγιο και σε σένα, καλή συνέχεια. Κυρίες και κύριοι, έχετε λάβει στο chatbox σας το link για την αξιολόγηση του webinar που μόλις παρακολουθήσατε και στο τέλος της αξιολόγησης θα μπορέσετε να κατεβάσετε και το εκπαιδευτικό υλικό που μας έδειξε, την παρουσίαση που μας έδειξε η Ράνια. Από μας, όπως έχουμε πει, keep learning, stay safe, προσέχετε τον εαυτό σας, τους αγαπημένους σας, υπομονή, αισιοδοξία. Θα περάσει και με τον ένα ή τον άλλο τρόπο θα βρούμε πώς θα το διαχειριστούμε και θα βγούμε δυνατοί. Αρκεί όταν ξαναμετρηθούμε να είμαστε οι ίδιοι σε αριθμό. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Ράνια μου, και πάλι σε ευχαριστούμε. Τα λέμε ξανά μαζί τη Δευτέρα. Καλή συνέχεια. Γεια χαρά.